Για εσάς που θα ταξιδέψετε και ετοιμάζετε να ταξιδέψετε, για πάμε να δούμε λοιπόν, πάμε fitness. Είναι ο Κωνσταντίνος Καλογεράς, η κυρία Χρύσα Μπάκου, αστυνομική υποδιευθύντρια, καθώς από σήμερα ξεκινάνε τα μέτρα της τροχέας σε όλο το οδικό δίκτυο. Κωνσταντίνε, καλημέρα. Ακριβώς. Καλημέρα σας και πάλι. Από σήμερα λοιπόν τα μέτρα της τροχέας. Από το απόγευμα, από τις 4 ώρα το απόγευμα, απαγορεύεται και η διέλευση των φορτηγών από τον εθνικό δρόμο και από τα διόδια εδώ των Αφιδνών. Και με τη βοήθεια και της κυρίας Μπακού θα μας πει και από το πρωί από τις 6 πόσα οχήματα έχουν περάσει τα διόδια. Καλή σας. Καλημέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλους. Με καλές γιορτές να έχουμε όλοι. Χρόνια πολλά. Από το πρωί έχουν περάσει γύρω στα 5.100 αυτοκίνητα. Εμείς βρισκόμαστε εδώ, καθ' όλο το δίκτυο, στο εθνικό δίκτυό μας. Για να γνωρίζετε, είμαστε εδώ για να ενεργούμε κάποιους προληπτικούς ελέγχους, να συμβουλεύουμε τους οδηγούς μας και να τους καθοδηγούμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Τώρα τα μέτρα ξεκινάνε σήμερα τις τροχές και θα έχουν ισχύ μέχρι πότε? Τα μέτρα της τροχέας έχουν ισχύ μέχρι και την Τρίτη με την επιστροφή. Μάλιστα, όλες αυτές τις ημέρες. Τώρα, φανταζόμαστε ότι... Των ταξιδιωτών, όλες αυτές τις ημέρες. Έτσι, σε όλο το μήκος των εθνικών δικτύων θα δούμε ξανά ελέγχους με ραντάρ, ελέγχους με αλκοτέστ και όλα τα σχετικά, σωστά? Ακριβώς, ακριβώς. Πραγματοποιούνται όλοι οι έλεγχοι. Είμαστε εδώ στο δρόμο. Και από σήμερα που έχουμε μία έτσι συνεχή κίνηση, αναμένουμε να έχουμε και έξοδο αυξανόμενη. Μάλιστα. Έχει ξεκινήσει έξοδος από χθες, υπάρχει κάποια σήμερα εικόνα... Σήμερα και αύριο δηλαδή περισσότερο. Σήμερα και αύριο. Α, σήμερα και αύριο. Υπάρχει κάποια εικόνα από εσάς, πόσοι έχουν ξεκινήσει και πόσα αυτοκίνητα έχουν περάσει, είτε από τα Διόδια στις Αφίδνες, είτε της Ελευσίνας? Υπάρχουν κάποια τέτοια στοιχεία, κυρία Μπάκου, ή όχι ακόμη? Είναι νωρίς. Όχι, όχι, δεν γνωρίζω, αλλά για τα όχι, μόνο για τη Λαμία. Προς Λαμία δηλαδή έχουμε γύρω στα 5.100 αυτοκίνητα που έχουν περάσει από τις 6 το πρωί. Σήμερα, από τις 6 το πρωί, 5.000 αυτοκίνητα. Έχουμε μία αύξηση 500. Ναι. Έχουμε μία αύξηση 500 αυτοκινήτων από πέρυσι. Μάλιστα. Τώρα με τα φορτηγά τι γίνεται, για πείτε μας λιγάκι. Με τα φορτηγά έχουμε απαγόρευση της κυκλοφορίας των φορτηγών άνω των 3,5 τόνων από τις 4 η ώρα το απόγευμα και μέχρι τις 9 το βράδυ για σήμερα. Για σήμερα. Για μέσα στο Σαββατοκύριακο θα είναι πάλι τα ίδια μέτρα, θα ισχύουν κανονικά? Έχουμε για το Σάββατο το πρωί πάλι από τις 8 έως τις 1. Ωραία. Και αυτά είναι τα μέτρα για τα φορτηγά, για τις απαγορεύσεις των φορτηγών. Έτσι. Και θυμίστε μας και κάτι άλλο. Όταν η σήμανση δεν επιβάλλει κάποιο άλλο όριο, το όριο ταχύτητας στην Εθνική Οδό, ποιο είναι? Δεν σας άκουσα καθόλου. Θυμίστε μας, στην Εθνική Οδό, όταν δεν υπάρχει διαφορετική σήμανση, ποιο είναι? Ναι, αυτό τώρα θα σας είναι άνω των 100 χιλιόμετρων. Ναι, το όριο είναι 100 χιλιόμετρα. Δηλαδή, σε γενικές γραμμές, όποιος βλέπει στο κοντέρ από 100, υπάρχει μια τεράστια πιθανότητα να έχει υπερβεί ήδη το όριο ταχύτητας. Και φυσικά υπάρχει και η σήμανση, η οποία σε ορισμένα σημεία επιβάλλει ακόμα χαμηλότερα όρια ταχύτητας. Το λέω γιατί όταν βρεθείς μπροστά στο ραντάρ. Ακριβώς, εκεί, αυτό δεν κάνει λάθος. Ναι, ακριβώς. Είναι το μόνο σίγουρο. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή δουλειά. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια, κυρία Μπάκου. Να είστε και καλά, να είστε καλά. Γιορτές. Χρόνια πολλά σε όλους. Κωνσταντίνε μας, καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, Κωνσταντίνε. Χρόνια πολλά σε όλους. Και στον καλό συνάδελφο. Κωνσταντίνε, καλό γεράκι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε. Ευχαριστούμε.